Εντάξει, συγκίνηση μεγάλη. Γιατί αυτό το παιχνίδι το θυμάμαι, ήμουν μικρός και το άκουγα στο ραδιοφωνάκι. Και μετά βγήκα στους δρόμους και φώναζα ΑΕΚ, ενώ ήμουν πανιόνιος εκείνη την εποχή. Αλλά με είχε συνεπάρει όλο αυτό το κλίμα που υπήρχε. Και έτσι ένιωθα κι εγώ εκείνη τη στιγμή, 14 χρονών, να ΑΕΚΖΙΣ. Και βγήκα, ήταν αργά βράδυ, και βγήκα στους δρόμους και φώναζα ΑΕΚ, ΑΕΚ, ΑΕΚ. Και εγώ σαν συμμετείχα δηλαδή στην όλη χαρά αυτή που υπήρχε αυτή τη νύχτα. Τώρα βέβαια είμαι και ΑΕΚΖΙΣ. Μετά πήγα στην ΑΕΚ και καταλαβαίνω ότι συγκινήθηκα πιο πολύ. Γενικά η ταινία ήταν πάρα πολύ ωραία. Αξίζει να τη δουν όλοι οι Έλληνες, γιατί δεν ήταν μόνο επιτυχία της ΑΕΚ, ήταν επιτυχία όλης της Ελλάδος. Ψάστηκε όλη η Ελλάδα. Και ήταν πάρα πολύ όμορφη με την έννοια ότι μας μετέφερε στο κλίμα της εποχής εκείνης, που είναι πάρα πολύ καλό να θυμόμαστε το παρελθόν για να προχωράμε πιο δυνατή στο μέλλον. Άρα, από την ψυχή μου συνιστώ, όλοι οι Έλληνες πρέπει να τη δουν, να μην τη χάσει κανένας. Σίγουρα, γιατί και εγώ και η Ρίζα μου, η μητέρα μου είναι από το πέρα, την πόλη, και καταλαβαίνετε ότι έχω μια ιδιαίτερη ταύτιση με όλη αυτή την ταινία και βεβαίως και η μετέπειτα καριέρα μου στην ΑΕΚ, με συνέντευξη ακόμα περισσότερο και έτσι ήμουν πιο πολύ φορτισμένος από κάποιους, τέλος πάντων. Α, με εγώ δεν λέω, σίγουρα. Και βέβαια να υπήρχε και ένα τέτοιο ενδιαφέρον παιχνίδι για να μπορούσαμε να το χαρούμε και μετά πάρα πολύ όπως έπρεπε.